εκ μέρους του Απόλλου ο Μάριος ο Αργυρού, coach. Ένα παιχνίδι σήμερα το οποίο είχατε τα προβλήματά σας από την αρχή. Γνωστή απουσία του Λάντελ Λούκας, ο Στέφανος Ηλιάδης δεν μπόρεσε να αγωνιστεί σήμερα και δεν καταφέρατε να πάρετε την νίκη στο σημερινό παιχνίδι. Όντως, και έχουν προκύψει και άλλα προβλήματα μέσα στον αγώνα. Είχαμε τον τραυματισμό του Πέτρου, έπαιξε με σταμπλημένο πόδι στο τέλος. Ο Νόρφλιτ πάλι είχε μια ενόχληση από την προπόνηση, έχει δύο μέρες. Απλά εντάξει, εμείς θέλουμε να βλέπουμε την ομάδα εκτός από συμπληρωμένη. Θέλουμε όποιοι και να είναι να βλέπουμε ένα καλό αγωνιστικό πρόσωπο. Αυτό το είχαμε κατά διαστήματα. Δίκαια κέρδισε ο απόψη σήμερα το παιχνίδι. Το θέλανε περισσότερο, το δείξανε και μέσα στο γήπεδο. Διεκδικήσαν αρκετές μπαγκές. Τι να πω, δυστυχώς δεν τα καταφέραμε. Ήταν πολύ άτυχος φέτος ο Αποέλ, γενικά σε όλη τη χρονιά. Θυμάμαι ελάχιστα παιχνίδια να παίξετε, μην πω και κανένα με πλήρη σύνδεση. Αυτό πώς το εξηγεί? Και εμείς δεν ξέρουμε τι γίνεται. Ανά πάσα στιγμή, είτε στην προπόνηση είτε σε οτιδήποτε, προκύπτει ένας τραυματισμός και αυτό αποσυντονίζει όλη την ομάδα. Το πιο σημαντικό πρόβλημα που είχαμε ήταν του Λάντεντ, αλλά είχαν προκύψει στην πορεία. Είναι μικρό τραυματισμοί, αλλά και αυτά επηρεάζουν. Όσο και να είναι, επηρεάζουν στη συνοχή της ομάδας, το να δημιουργήσει ένα σύνολο το οποίο να παίζει ένα συγκεκριμένο στυλ μπάσκετ, το οποίο προσπαθούμε να βάλουμε στο γήπεδο. Αυτό δεν το πετύχαμε ακόμη. Αναμένουμε και εμείς την ολοκλήρωση του ρόστερ. Όπως έχει διαμορφωθεί η βαθμολογία τώρα και με τη σημερινή σας ήττα, λογικά ούτε πάνω μπορείτε να πάτε, ούτε 100. Εκεί που είσαστε αυτή τη στιγμή, εκεί λογικά θα τερματίσετε, τουλάχιστον για τον πρώτο γύρο. Αυτό σας δίνει μια ευκαιρία μιας μίνι προετοιμασίας, θα λέγαμε, παίρνοντας ως φιλικά σε εισαγωγικά πάντα τους αγώνες που έρχονται. Πρώτη στα πρώτα, δούμε την κατάσταση των παιχτών. Αύριο δηλαδή θα πάνε στα πίτσα, το πούμε, στο γιατρό. Θα πάνε 3-4 άτομα τα οποία χρειάζονται φροντίδα, θεραπεία, διάγνωση για να δούμε τι γίνεται. Από εκεί και πέρα, ναι, ό,τι μπορούμε θα κάνουμε από θέμα προγραμματισμού θα γίνει. Βλέποντας πάντα το καλό της ομάδας και το πιο καλό πρόσωπο, αγωνιστικό πρόσωπο της ομάδας. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Εγώ ευχαριστώ. Καλή συνέχεια.